Καλημέρα. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο, φυσιολατρικό βίντεο εδώ στο κανάλι του KD Explorer. Είμαι ο Δημήτρης και σας καλωσορίζω στη Βάλια Κάλντα. Βρισκόμαστε εδώ στον Εθνικό Δυρμό και θα κάνουμε μια μικρή πεζοπορία έτσι γύρω στα 6 με 7 χιλιόμετρα να ανακαλύψουμε από κοντά αυτό τον μοναδικό Εθνικό Δυρμό και εννοείται να μοιραστώ αυτή την εμπειρία μου μαζί σας. Και γιατί όχι, να σας πείσω να επισκεφτείτε κι εσείς αυτό το μοναδικό μέρος της ελληνικής φύσης. Καλώς ήρθατε στη Βάλια Κάλντα. Η ζεστή κοιλάδα που σημαίνει στα βλάχικα το όνομά της είναι ένας σπάνιος, πανέμορφος και μοναδικός τόπος της χώρας μας. Δεν θα μπορούσα να επιλέξω καλύτερο μέρος για ένα σύντομο διάλειμμα από την καθημερινότητα της πόλης. Τα πυκνά δάση της κοιλάδας και οι δύσβατες ρεματιές της αποτελούν πολύ σημαντικά καταφύγια για πολλά σπάνια είδη, με σημαντικότερο την καφετιά αρκούδα. Ο Εθνικός Δρυμός της Πίνδου αποτελούσε πρόκληση εδώ και χρόνια. Σήμερα θα περπατήσουμε στα δάση του Εθνικού Δρυμού, τα μοιρασμένα ανάμεσα στη σκιά και το φως, θέλοντας να ανακαλύψουμε μερικά από τα μυστικά του. Ένα μνημείο της φύσης που η πανδεσία των αισθήσεων δεν έχει τέλος. Οι τρεις μας θα περπατήσουμε για λίγο εδώ στον Εθνικό Δυρμό της Βάλια Κάλντας. Ελευθερία και ο Μιχάλης. Ο Μιχάλης θα είναι ο οδηγός μας. Γιατί Βάλια Κάλντα? Γιατί Βάλια Κάλντα? Εθνικός Δρυμός δημιουργήθηκε το 1964. Βασική προϋπόθεση η διαφύλαξη της χλωρίδας και της πανίδας της περιοχής. Βρίσκεται αποκλεισμένη γύρω από τα βουνά της Πίνδου και είναι μια κοιλάδα που έχει διαμορφώσει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά όσον αφορά τα λουλούδια της, τη χλωρίδα της και τα ζώα τα οποία υπάρχουν μέσα σε αυτήν. Υπάρχουν γύρω τα βουνά με αποτέλεσμα να αποκλείουν την κοιλάδα, να έχει επαφή όσον αφορά ιδιαίτερα τα φυτά της με τα υπόλοιπα φυτά της ευρύτερης Ελλάδος. Διαμόρφωσε κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και αυτά προσπαθεί το κράτος, δημιουργώντας τον Εθνικό Δρυμό, να διαφυλάξει, να τα έχουμε οι επόμενες γενιές μας. Ωραία. Και εμείς τώρα περπατάμε στο μονοπάτι προς τον πυρήνα, από ό,τι μας είπες. Περπατάμε προς τον πυρήνα του Εθνικού Δρυμού, στην κοιλάδα της Βάλια Κάλντας, που σημαίνει ζεστή κοιλάδα στα ελληνικά. Και αναφέρεται έτσι γιατί τα γύρω βουνά είναι γύρω στα 1800 μέτρα υψόμετρο και θα κατέβουμε στην κοιλάδα που είναι στα 1400 μέτρα. Η διαφορά δεν υπάρχει έντονος αέρας όπως στα γύρω βουνά και η θερμοκρασία ποικίλει από 3 μέχρι 5 βαθμούς. Ωραία. Οπότε το γεγονός ότι περικύεται από τα βουνά ποτέ... Νιώθω πολύ τυχερός που βρίσκομαι σε αυτό το παρθένο μέρος της χώρας μας και από τα πρώτα λεπτά της πεζοπορίας αντιλαμβάνομαι γιατί είναι τόσο ξεχωριστό. Το τοπίο σε ταξιδεύει και οι ήχοι της φύσης σε συντροφεύουν καθ' όλη τη διάρκεια της διαδρομής. Ίσως δεν υπάρχει καλύτερο μέρος να επισκεφτεί κάποιος που θέλει να ξεφύγει από τη φασαρία και τη ρουτίνα της πόλης. Η Βάλια Κάλντα είναι μια αρκετά διπρόσιτη περιοχή της Πίνδου, από τους τελευταίους βιότοπους της καφετιάς αρκούδας, του λύκου και του αγριόγιδου. Η ζεστή κοιλάδα δεν είναι απλώς ένα όμορφο δάσος, αλλά ένας καταπληκτικός ζωντανός τόπος, ένα σπουδαίο οικοσύστημα. Εδώ όλα απαγορεύονται, εκτός από την πεζοπορία και τη συλλογή μαγικών εικόνων από τη φωτογραφική σας μηχανή. Είμαστε στο χαμηλότερο σημείο της Βάλια Κάλντας. Πλησιάζουμε στην κοιλάδα της Βάλια Κάλντα. Στο ποτάμι που είδαμε τώρα, στο νερό, υπάρχει ζωή? Μέσα σε όλα τα ρέματα της Βάλια Κάλντας υπάρχει ένα είδος πέστροφας. Η Φάριο τρούτα γκρέκα. Είναι
προστατευόμενο είδος. Είναι ένα είδος που ζει στα ορεινά ρέματα της Ελλάδος και είναι μια πέστροφα η οποία τείνει προς εξαφάνιση. Επίσης, μέσα στα μικρά ρέματα που υπάρχουν στη Βάλια Κάλντα και στις λιμνούλες υπάρχει ο αλπικός τρίτονας, που είναι ένα δρακάκι της περιοχής και εικάζεται ότι από αυτό χάρη στον τρίτονα βγήκαν και οι ονομασίες υδρακόλιμνες που βρίσκονται στις κορυφές των βουνών. Επίσης και υπάρχει και ένα είδος βάτρα άχου που ζει στα ορεινά, που είναι η πομπίνα, η βομβιτής, που είναι τοξικό και χαρακτηριστικά το επιδεικνύει όταν κινδυνεύει γυρνώντας την κοιλιά της και δείχνοντας το κίτρινο χρώμα της. Αν είμαστε τυχεροί μπορεί να δούμε. Συνήθως αυτή είναι η εποχή, πέφτουν σε χειμερή ανάρκη. Είναι αυτό μύκητας, είναι αυτό. Μύκητας. Ναι, είναι μανιτάρι. Είδος μανιταριού. Δεν τρώγεται. Ξυλομύκητας, όχι, δεν τρώγεται. Πέρα από αυτό, ίσκα. Έτσι αναφέρεται στην περιοχή μας. Το χρησιμοποιούσαν παλιά για να κάνουν, στους αναπτήρες, τους παλιούς στα τσακμάκια, το έφλεκτο υλικό για να παίρνει φωτιά. Το επεξεργαζόταν και το κρατούσαν μαζί τους πάντα για να ανάβουν φωτιά εύκολα. Το δέντρο είναι μια γέρικη οξιά και φιλοξενεί αυτό το είδος, το οποίο ευδοκιμεί πολύ στη συγκεκριμένη περιοχή. Μιχάλη, πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στο χαμηλότερο σημείο της Βάλια Κάλντας, στην κοιλάδα. Η Βάλια Κάλντα απαρτίζεται από δύο κοιλάδες. Είμαστε στην πρώτη, στην οποία είναι γύρω μας, βλέπετε, γεμάτο πιξάρια. Το χειμώνα αυτό το ρεματάκι που βλέπουμε στα δεξιά μας γίνεται ένα μεγάλο ποτάμι, μπορούμε να πούμε, και ιδιαίτερα την Άνοιξη. Και όλο το σημείο σε αυτό που βρισκόμαστε καταλαμβάνεται από νερό. Όσο περνάει ο καιρός, λιώνουν τα χιόνια, αυτό το ποτάμι γίνεται και πιο ορμητικό. Καλοκαίρι στερεύει, βγάζει ελάχιστο νερό. Τώρα το φθινόπωρο με τις βροχές σιγά σιγά εξελίσσεται πάλι. Ναι. Το παίρνεις, το κόβεις και βγάζει γάλα. Το οποίο γάλα έχει ένα χαρακτηριστικό γνώρισμα, είναι πολύ τοξικό. Αν το πάρεις και μαζέψεις αυτό το γάλα ή το φυτό και το πολτοποιήσεις, το ρίξεις στα ρεματάκια, οι πέστροφες δεν μπορούν να αναπνεύσουν και τις μαζεύεις και τις τρως. Παλιά υπήρχε στην αρχαιότητα ένας όρος που έλεγαν ότι οι θεοί απαγορεύουν να ψαρεύουν οι θνητοί με φλόμο. Φλόμο είναι αυτό. Κάνει καταστροφή μεγάλη μέσα στο νερό, γιατί κλείνει τους αναπνευστικούς οδούς των ψαριών. Και όχι μόνο των μικρών ή των μεγάλων ψαριών, καθολικά όλων των ψαριών. Πώς το είπαμε το είδος αυτό? Εφορβία λέγεται. Ή αλλιώς στην Ελλάδα είναι γνωστό ως φλόμος. Μας φλόμος, ας πούμε. Ακριβώς. Γι' αυτό με έσκασες. Μιχάλη, τελικά μια χαρά ζεστή κοιλάδα είναι. 5 Νοεμβρίου με κοντομάνικο. 5 Νοεμβρίου με κοντομάνικο. Ποια είναι η ιδανικότερη εποχή για να έρθει κάποιος να περπατήσει στη Βάλια Κάλντα? Ιδανικότεροι, υπάρχουν δύο εποχές χαρακτηριστικές που αξίζει να δεις στη Βάλια Κάλντα. Μία είναι αρχές καλοκαιριού, τέλη ανοίξους αρχές καλοκαιριού, στη οποία θα δεις καταπληκτικές εναλλαγές στη φύση όσον αφορά την ανθοφορία της. Πάρα πολλά λουλούδια, πάρα πολλά είδη ορχιδέας, καμπανούλες, κρίνους, κυκλάμινα. Και επίσης μια καταπληκτική εποχή είναι η εποχή τώρα και λίγο νωρίτερα, δηλαδή από τις 10 Οκτωβρίου μέχρι τις 10 Νοεμβρίου, στην οποία τα φυλλοβόλα ρίχνουν τα φύλλα τους και αλλάζουν τα χρώματά τους και οι αναλλαγές των χρωμάτων είναι καταπληκτικές, όπως είδαμε και στη Άρα φθινόπωρο και άνοιξη, ας πούμε. Φθινόπωρο και τέλος ανοίξους αρχές καλοκαιριού. Η άνοιξη εδώ, είμαστε στα 1800 μέτρα, τραβάει πιο πίσω. Ναι, σωστό. Επομένως, αρχές καλοκαιριού είναι καταπληκτικά να δεις λουλούδια. Δηλαδή ο τόπος εδώ γενικά γεμίζει από άνθη, έτσι να φανταστώ, σε όλη την κοιλάδα. Ναι. Και υπάρχουν άνθη τα οποία δεν απαντώνται και πουθενά αλλού στην νοτιότερο Ελλάδα. Αν με φυλάξει μετά, να κάνω τη
Πατημασιά από αρκουδάκι. Να την. Η μαμά αρκούδα πού είναι? Αυτό που αντιλαμβάνεσαι, εντάξει, τρομερή φύση εννοείται, και πραγματικά αυτή η κοιλάδα εδώ μέσα στη Βάλια Κάλτα, μέσα στον πυρήνα, είναι κάτι μοναδικό. Όποιος του αρέσει η φύση, να περπατά στη φύση, ή και για όποιον θέλει να δοκιμάσει, είναι ένα μοναδικό τοπίο της χώρας μας που πρέπει να το επισκεφτεί. Τρομερή εναλλαγή χρωμάτων και σου βγάζει έτσι μια ηρεμία, μια γαλήνη το τοπίο. Τρίτονας, Τρίτονας, αλπικός τρίτονας. Ενώ ο θηλυκός είναι πιο μαύρος. Ο θηλυκός είναι αυτός που Κοίτα έχουμε στο Δημήτρη, χέρι. το έχει πιάσει. Θηλυκός. Τρίτονας. Η διαφορά με τον αρσενικό είναι ότι έχει πιο έντονα χρώματα ο αρσενικός. Έχει μια βλένα από πάνω. Άμα την πειράξεις, χάνει τη χλωρίδα του και ενδεχομένως μπορεί να αντιμετωπίσει κίνδυνο να... παρότι οι αντιλήψεις που επικρατούν δεν είναι τοξικός. Ναι. Αντίθετα με την πομπίνα του βιτή του βάτραχου που δεν θα τον βρούμε, πέφτει πιο νωρίς η χειμερία, που είναι τοξικός. Λοιπόν, αυτό είναι πλευρό τους, έτσι Μιχάλη? Ναι, ακριβώς. Το είναι γνωστό που πλευρό βλέπουμε τους, στα το μαγαζιά. οποίο που βλέπουμε στα μαγαζιά. Αυτό έχει πιο σκούρα απόχρωση στη φύση. Είναι βρώσιμο, είναι πιο νόστιμο από αυτό που παίρνουμε στα μαγαζιά. Σίγουρα. Φύεται σε σάπια δέντρα. Ναι. Έτσι και σε πεσμένα. Εδώ είναι σε οξιά. Και μπορούμε να το συλλέξουμε. Η γεύση αλλάζει ανάλογα με το δέντρο το οποίο θα μεγαλώσει. Όχι. Φρεσκότατα μανιτάρια πλευρό τους. Τρέφομαστε από τη φύση και ό,τι αυτή μας δίνει. Ωραίο συναίσθημα. Αυτό τώρα το τοπίο δεν Είναι είναι φανταστικό. τρομερό με τον ήλιο να πέφτει στους κορμούς? Εν τω μεταξύ προσέξτε κάτι, τι γίνεται. Αν δείτε, η μαύρη και πέφτει και έχει τη δυνατότητα να κάνει φυσική αποψήλωση. Ναι. Δηλαδή, όσα κλαδιά δεν τις χρησιμεύουν, τα αποβάλλει. Αυτό είδα, ναι, γι' αυτό. Ναι. Αυτά τα κλαδιά, τα οποία έστω και χαμηλά είναι και μπορούν να φωτοσυνθέσουν, τα διατηρούν κάποια δέντρα. Αν δείτε πρόσωπο αυτά που έχουν στο δρόμο, διατηρούν πιο χαμηλά τα κλαδιά τους από τα άλλα πιο μέσα, τα οποία έχουν αποβάλει όλα τα κλαδιά τους. Ναι. Αυτό το κάνουν για εξοικονόμηση ενέργειας και όλα τα δέντρα αυτά βλέπετε είναι ευθυτινείς ψηλά, Ναι. με έναν σκοπό, μια θέση στον ήλιο. Αναζητούν το φως για να μπορέσουν να φωτοσυνθέσουν. Και συνεχώς ανταγωνίζεται το ένα με το άλλο. Ναι. Κάποια στιγμή αυτά τα δέντρα θα μείνουν τα μισά. Γιατί με την έννοια του ανταγωνισμού αυτά τα δέντρα δεν θα μπορέσουν να επιβιώσουν όλα. Τα πιο ασθενικά θα σαπίσουν, θα πέσουν, θα χρησιμοποιηθούν σαν τροφή για τα άλλα τα δέντρα. Κατάλαβα. Ο κύκλος της ζωής και στα δέντρα. Ο κύκλος της ζωής είναι πιο Λοιπόν, είμαστε στη δεύτερη κοιλάδα στη Βάλια Κάλτα, την πιο κεντρική και έτσι την πιο γνωστή κοιλάδα. Δες λίγο πόσο εντυπωσιακό είναι αυτό εδώ. Ναι. Σαν μπονζάι σε μεγένθηση, Ναι. θα τα έλεγα εγώ. Μ' αρέσει. Αυτό, σαν μπονσάι σε μεγένθηση. Τα οποία είδες τι μας είπε, ότι αυτά είναι αρχαίγωνα δέντρα και παλιότερα λογικά δεν υπήρχε δέντρα τριγύρω, ήταν παντού λιβάδια, οπότε αυτά μεγάλωναν και έριχναν Μα γι' αυτό και τα κλαδιά τους έτσι προς τα κάτω για να ελέγχουν την περιοχή τους, για να μην μπορεί να υπάρξει άλλο δέντρο. Ναι. Βλέπεις εδώ που είναι μόνο του πώς έχει απλωθεί εντελώς. Ναι. Και έχει απλωθεί. Και επειδή δεν έχει την ανάγκη του ανταγωνισμού για να βρει το φως, έχει σταματήσει να έχει κορυφή. Ακριβώς. Και απλώνεται. Ακριβώς. Και λέει ότι αν ας πούμε, μαύρη πεύκη γύρω του, θα αρχίσει να βγάζει και αυτό για να επιβιώσει. Ναι. με αυτόν τον τύπο. Όταν τον ακνευρίζεις, αυτός βγάζει ένα υγρό. Φρόνημα τώρα, όπου και έχει και τον μυρωδιά τώρα. Ναι. Ο οποίος είναι τοξικός. Και τι γίνεται, ό,τι είναι κίτρινο και κόκκινο στη φύση είναι τοξικό. Όταν ζορίσει δουλειά, αυτός επιδεικνύει το χρώμα του. Προσπαθεί να επιδείξει το χρώμα του. Πού πήγε? Να τους. Άμα βάλω εγώ τα χέρια στα μάτια, στο στόμα τώρα, τσούζει. Είναι τοξικό αρκετά. Αυτό γλιτώνει από τις
Να ξέρετε, όλα τα ζώα, τα αρπακτικά, πρώτα αρπάζουν, γεύονται και μετά τρώνε. Αρπάζει η αλεπού τον βατραχάκο, πάει να τον βάλει στο στόμα, αλλά τι γίνεται αυτός? Αρχίζει βγάζει αυτή την τοξίνη. Πνίγεται η αλεπού, έχει έντονο καύσιμο και τον αποβάλλει. Τον βγάζει. Επομένως τη σκαπουλάρει, την κουβανάει ο βατραχάκος. Αυτό το αθώο πρασινάκι είναι το κόνιο. Από αυτό έφτιαχναν το δηλητήριο, Ναι. Το χτυπάγανε στους τούμπους. Προφανώς ναι. Το μάζευαν, το έβραζαν, το έφυναν. Συνεχίζουμε το περπάτημα στο πυκνό δάσος με τη βουή του αρκουδορέματος να μας συντροφεύει. Σύντομα αντικρίζουμε τα κρυστάλλινα νερά του και αρχίζουμε να κατηφορίζουμε ένα απότομο μονοπάτι για να φτάσουμε στις όχθες του. Αν και έχουμε μπει σε ένα από τα βαθύτερα σημεία της κοιλάδας, βρισκόμαστε στα 1350 μέτρα υψόμετρο. Το αρκουδόρεμα δεν ονομάστηκε έτσι τυχαία. Οι καφέ αρκούδες που βρίσκουν καταφύγιο στη Βάλια Κάλτα κατεβαίνουν στα νερά του για να πιάσουν ψάρια και βατράχια. Δεν είναι επομένως καθόλου απίθανο να συναντήσετε τα ίχνη της πάνω στα χωμάτινα μονοπάτια της ζεστής κοιλάδας. Φοβερό φυσικό τοπίο. Ξακουστεί η Βάλια Κάλτα άλλωστε για το φυσικό πλούτο της. Όμορφο μονοπάτι. Το καλό είναι ότι ενώ βρίσκεσαι μέσα στο δάσος, στο πουθενά, υπάρχουν διάφοροι δρόμοι πυρασφάλειας που έτσι νιώθεις το αίσθημα αυτό της ασφάλειας, ότι υπάρχει κοντά δρόμος αν τυχόν συμβεί ποτέ κάτι. Παιδιά, ποιος έρθει στην περιοχή, κοντά στη Δυτική Μακεδονία, Γρεβενά εννοείται, να έρθει στη Βάλια Κάλτα, να περπατήσει, να θαυμάσει κι αυτός, να θαυμάσει από κοντά για αυτό το φυσικό τοπίο, να ηρεμήσει, να περπατήσει στη φύση. Ήμασταν τυχεροί, είδαμε και κάποια έτσι ζωάκια μοναδικά που επιβιώνουν εδώ. Και τώρα σε λίγο επιστρέφουμε, είναι το τελευταίο κομμάτι της διαδρομής, για να επιστρέψουμε πάλι πίσω στα Γρεβενά. Οι μπαταρίες μας γέμισαν, είμαστε full, οπότε σιγά σιγά πάμε. Τι έχεις στη σακούλα? Να φάω. Τι να φας? Μανιτάρι. Πάμε για το αμάξι και πάμε σε ταβερνούλα να φάμε τα μανιτάρια. Δεν το ξέρω αυτό. Ευχάριστη έκπληξη. Πραγματικά και για τώρα πέφτει ο ήλιος. Και είναι τρομερό το τοπίο. Έτσι λοιπόν καταλήξαμε σε μια παραδοσιακή ταβέρνα στο Σπήλαιο, ένα όμορφο γραφικό χωριό των Γρεβενών, όπου θα φάμε τα μανιτάρια που μαζέψαμε στη σημερινή μας πεζοπορία. Πήραμε άγρια χόρτα της περιοχής, ένα τοπικό είδος τυριού και φυσικά τα άγρια μανιτάρια, τα οποία πρώτη φορά τα δοκίμασα σε μορφή σνίτσελ και ήταν πεντανόστιμα. Λοιπόν, τα λέμε. Σε όποιον άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσει να κάνει εγγραφή, like και comment αν έχει έρθει στην περιοχή, αν θα έρθει στη Βάλια Κάλτα. Ευχαριστούμε Μιχάλη για την παρέα σου και την ξενάγηση στην Βάλια Κάλτα. Μας θυμίσετε την παρουσία. Αυτά. Οριακό.